καταθέσει για δεύτερο παγκύπριο βραβείο σε συγκεκριμένα με το οποίο έχετε στο βιβλίο παιδιά. Αυτά είναι μεγάλη χαρά για την να πούμε μόνο μια κουβέντα, αφού μιλάμε για το Δημοτικό Σχολείο της περιοχής, ότι αύριο είναι η μέρα του εκπαιδευτικού και πολιτισμός, πνευματική καλλιέργεια δεν υπάρχουν χωρίς σωστούς εκπαιδευτικούς. Γνωρίζω ότι στην περιοχή σας υπάρχουν άξιοι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι έχουν συμβάλει στην διατήρηση όλης αυτής στην ανάπτυξη όλης αυτής της πολιτιστικής δραστηριότητας και στη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Συγχαρητήρια λοιπόν και στους εκπαιδευτικούς μας και ο Θεός να τους δίνει δύναμη για να συνεχίσουν το αξιόλογο έργο και να δίνουν ό,τι περισσότερο γίνεται στα παιδιά μας. Ο Απόλλων Ταμασού δώρο προς τον κύριο Υπουργό.